Διότι σήμερα σας λέω 5 ψήφοι που έρχονται από τη δεύτερη κατηγορία, τρίτη και τέταρτη, καθορίζουν το τι θα γίνει. Αναγκάζονται ο ένας, ο άλλος να πάνε να κολλήσουν πάνω σε τούτους για να έχουν κάποια ανεύνοια. Νομίζουν ότι αν τους βάλουν άνθρωπο στην εκτελεστική, ότι θα ευνοηθούν. Εδώ κάνεις παραδείγματα. Εδώ κάνεις παραδείγματα. Ο Άρης, ο Ολυμπιακός, η Σαλαμίνα, η Αλκή φέτος, είχαν να το βάλουν στην εκτελεστική, είναι πια διαβάθμιση. Και νόμιζαν ότι αν μπούμε για μένα να μας προσέξουν, να είμαστε κοντά. Επειδή στη... Απλώς ήθελα απλώς το ίδιο που λέτε ότι ζείτε ενώ τα άτομα της Κυπρεσού μέσα σε ένα κάλυπτο σπίτι. Ουσιαστικά, πού μπαίνετε μέσα σε το κάλυπτο σπίτι με αυτόν τον τρόπο? Δηλαδή με το να ψηφίζετε συγκεκριμένα άτομα ή να δίνετε το ψήφο σας σε συγκεκριμένα άτομα για το πρόσωπο. Εμείς ένα χρόνο έχουμε. Εμείς δεν ψηφίσαμε τη συγκεκριμένη σύνθεση της εκτελεστικής, εμείς δεν την ψηφίσαμε. Τη συγκεκριμένη σύνθεση της εκτελεστικής εμείς δεν την ψηφίσαμε. Γίνεται μείωση της Επιτροπής να ψηφίζουν μόνο τα σωματεία πρώτης κατηγορίας. Θα πρέπει το ποδόσφαιρο να μπει σε επαγγελματική βάση και στην οργάνωση του. Πρέπει να δημιουργηθεί η λίγα. Επαγγελματική λίγα, να συμφωνήσουμε τους κανονισμούς, τους τρόπους που θα διεξάγεται, να διαπραγματευόμαστε από κοινού τα συμφέροντα που απορρέουν που το ποδόσφαιρο και τα τηλεοπτικά και τη διαφήμιση και τους χορηγούς και τα πάντα. Κάνουμε μεγάλα μπάτζετ. Πρέπει το εμπόρευμα τούτο να το κάνουμε, να το διαπραγματευτούμε από κοινού. Ο καθένας από μόνος του δεν παίρνουμε αυτό που μπορούσαμε να πάρουμε. Είπα ένα παράδειγμα χτες. Μία τράπεζα που βλέπουμε στην Ελλάδα οι τράπεζες να είναι χορηγοί σε πολλές ομάδες. Μία τράπεζα στην Κύπρο, καμία τράπεζα στην Κύπρο δεν θέλει να είναι χορηγός σε καμιά ομάδα. Καμία μεγάλη εταιρεία δεν θέλει να είναι χορηγός σε μία ομάδα. Διότι αν γίνει χορηγός σε μία ομάδα, αν πέσει το Carrefour, χορηγός της ΑΕΛ, τι θα γίνει? Αμέσως όλοι θα πάνε στο Carrefour και θα πούν θέλουμε εμείς χορηγιά, ρε κουμπάρε, είμαστε εμείς ψωνίζουμε από σένα. Στη λαϊκή. Η λαϊκή είναι χορηγός της ΑΕΛ. Όλοι θα θέλουν να πάρουν χορηγία από την ΑΕΛ, διότι είτε παράγοντες τους είτε από την λαϊκή, είτε παράγοντες τους είτε φιλάθλοι τους είτε το ένα είτε το άλλο έχουν σχέση με τη συγκεκριμένη τράπεζα. Οι τράπεζες δεν θέλουν να μπουν σε αυτήν τη διαδικασία. Αν όμως. Για όλους πάλι. Ακριβώς. Αν όμως χορηγός του πρωταθλήματος, χορηγός της ΚΟΠ, άιστα ρε πολύ. Ενώ αν είναι η λίγα στην οποία είμαστε εμείς συμμέτοχοι, τα σωματεία, τότε αυτά τα ποσά θα μοιράζονται σε όλους. Μπορεί να φέρεις περισσότερους χορηγούς, να βγουν πολλά περισσότερα λεφτά για τα σωματεία. Κύριε Πρόεδρε, έχετε ξεκαθαρίσει ποια είναι η κατάσταση να κρατήσει ενός συνολικού διαδικασιών που θα γίνει στην ΚΟΠ? Πλήρη αλλαγή των προσώπων που βρίσκονται σήμερα αποτελούν σήμερα ή στελεχώνουν τα όργανα της ΚΟΠ. Για μας οι άνθρωποι που βρίσκονται σήμερα στα όργανα της ΚΟΠ δεν χρήζουν για μας καμιά σφαιρογγιότητας. Γιατί δεν προτείνετε κάποιο άλλο? Σιγά σιγά. Σας προσέγγισαν σωματεία σε σχέση με όσα αυτά που λέτε? Περιμένουμε μετά από αυτά που είπαμε σωματεία τα οποία θέλουν πράγματι η κατάσταση να αλλάξει να μας προσεγγίσουν. Ας το ίδιο θέμα, ακριβώς το θέμα. Έχετε πει και σήμερα και χθες ότι δεν θα αλλάξει η κατάσταση στην ΚΟΠ. Αν δεν αλλάξει η κατάσταση στην ΚΟΠ, αυτό είναι το πρώτο που θα κάνετε για την αλλαγή στους επόμενους 2 μήνες. Φοβάστε ότι θα πληρώσει τα επόμενα 2 χρόνια η ΑΕΛ? Δεν φοβόμαστε κανέναν εμείς. Αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι. Στον πόλεμο είμαστε μαθημένοι, μπορούμε να αντέξουμε και από πολύ καιρό. Πρόεδρε, ουσιαστικά η σημερινή δημοσιογραφική διάσκεψη είναι η δήλωση της ΑΕΛ, η κήρυξη της επανάστασης απέναντι στην ΚΟΠ και στις ομάδες, γιατί δεν πιστεύω ότι πιστεύετε πως επειδή ζητήσατε 5-6 φορές να παραιτηθούν θα υπάρχει όψη να παραιτηθούν. Εμείς έκαναμε τη δημοσιογραφική τούτη για να δείξουμε το ότι τα άτομα τα οποία στελεχώνουν τα σώματα της ΚΟΠ σήμερα και της διαιτησίας
δεν χρήζουν φερεγγιότητας. Σας εκπροσωπώ. Δεν χρήζουν φερεγγιότητας. Δεν θέλουν το άθλημα του ποδοσφαίρου στην Κύπρο να πάει μπροστά. Θέτουμε θέμα αμφισβήτησης για τους ίδιους, διότι οι ενέργειες τους να συγκαλύψουν μια μεροληπτική διαιτησία, αυτό φανερώνουν, καθώς και άλλα πράγματα, άλλα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν τούτες τις μέρες, και πρέπει να παραιτηθούν και να μην ξανασχοληθούν με το άθλημα. Πρέπει να έρθουν άλλοι άνθρωποι να στελεχώσουν τα όργανα της ΚΟΠ, να αλλάξουν και θεσμοί, ώστε το ποδόσφαιρο να πάει μπροστά. Αν αυτά δεν συμβούν, αν δεν παραιτηθούν αυτά τα άτομα, εσείς πώς θα συνεχίζουμε εμείς. Μα αυτή είναι η κατάσταση. Δεν θα μπορούμε να πάμε να κάνουμε ένα άλλο πρωτάθλημα. Ναι, αλλά σημαίνει ότι η ΑΕΡΑ σύμφωνα με όλα αυτά δεν θα δει, ξέρω εγώ, άσπρη μέρα. Γιατί να με δει άσπρη μέρα? Θα γίνουμε πολύ πιο δυνατοί για να δούμε την άσπρη μέρα. Κάθε φορά που θα συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο, εμείς θα τους πολεμούμε. Θα τους χτυπούμε. Τα συμφέροντα του σωματείου μας είναι πάνω απ' όλα. Φαίνεται ότι όμως δεν τους αγγίζουν τελικά. Τίποτα, δεν τους αγγίζει. Θα έρθει η ώρα που να τους αγγίξει. Θα έρθει η ώρα που να τους αγγίξει. Και κλείσει ο προπονητής, πρόεδρε. Να κλείσει σιγά σιγά ρε. Υπάρχουν δημοσιεύματα και λάγια και σπάγια. Όντως προσεγγίσετε και σπάγια. Ξέρετε, οι δημοσιογράφοι, επειδή τις πληροφορίες που πιάνουν για παίχτες ιδίως πιάνουν τύπου ατζέντιες, όλοι οι ατζέντιες είναι να μας προτείνουν όλους τους προπονητές που έχουν δουλειά και όλους τους παίχτες που γυρεύουν ομάδα. Και σπάγια δεν έχει μάνατζερ. Πού ξέρεις αν δεν έχει? Κάποιοι τον μάνατζερ. Να κάνουν και τον μάνατζερ, εντάξει. Όχι, το μάνατζερ πει αυτού του, συγγνώμη να παρακολουθήσει. Μα διαφέρει τον Ολυμπιακό, δεν διαφέρει η ΑΕΛ τώρα. Δηλαδή, αν δεν πάει στον Ολυμπιακό, μπορεί να διαφερθεί. Να δούμε, ακόμα δεν είδαμε. Σας ενδιαφέρει. Δεν είδαμε θέμα και σπάγια, διότι είναι προήγηψε. Είναι που δημοσιογραφικές πληροφορίες που βγήκε το όνομα και σπάγια. Σε εμάς απευθείας, ούτε που ατζέντη, ούτε που τον ίδιο δεν έγινε κρούση. Αλλά επειδή εμείς έχουμε ένα συγκεκριμένο budget και θα δουλέψουμε βάσει τον budget μας, πρέπει να είναι και κοντά οι απαιτήσεις του οποιοδήποτε προπονητή να έρθει να εργαστεί στην ΑΕΛ. Δηλαδή σημαίνει δεν θα είναι όνομα. Καλά, το όνομα που να μας κάνει το... Για να ξέρουμε τι θα περιμένουμε. Δεν θα είναι σημαίνει το όνομα. Έφεραν πολλές ομάδες ονόματα. Φίλτρατη, αλλά... Θυμούμε μια χρονιά άλλαξαν 3 ονόματα δυνατά. Προπονητό. Βάλετε χρονοδιάγραμμα, πότε θα προσδοθεί προπονητή. Ναι, ως το τέλος της άλλης εβδομάδας νομίζω πρέπει να είναι τελειωμένο, διότι μπήκε ο προγραμματισμός σε πλήρη ροή, που η ομάδα θέλουμε όπως και πέρσι να είναι έτοιμη στην έναρξη της προετοιμασίας με όλους τους ποδοσφαιριστές. Από τα ονόματα που έχετε στα πλευρά για τους προπονητές, ψάχνετε ακόμη κάτι καλύτερο, δηλαδή δεν έχετε κάτι να σας εντυπωσιάσει. Γι' αυτό και το χρονοδιάγραμμα μέχρι τώρα της εβδομάδας. Θέλουμε ακόμα λίγο χρόνο να δούμε τι άλλο θα έρθει. Έχουμε κάποια συγκεκριμένα ονόματα τα οποία παίζουν δυνατά, αλλά επειδή ξέρετε, όταν μείνεις χωρίς προπονητή, βομβαρδίζεσαι. Όταν μπορεί να βγει και κάτι καλό. Κάτι καλύτερο από τούτα που έχουμε υπόψη μας. Για το Μπλαχίν που ακούστηκε χθες. Τελείωσε μια κασέτα με ρε παιδιά. Πιο μόνη. Πέ μου. Για το Μπλαχίν που ακούστηκε χθες. Το Μπλαχίν θέλει πολλά ρε μάνα μου. Εκτός και αν πιάσω τους φίλους μου στη Δυναμό και να καιρώνουν, θα το φέρω. Για Πάμπο Χριστοδούλου μπορεί να υπάρξει ενδιαφέρον. Για Πάμπο Χριστοδούλου. Τέλειωσε και τούτη ρε. Ο Πάμπος έχει συμβόλαιο με την ομάδα του. Δεν μπορούμε να πούμε σε έτσι διαδικασίες. Ο Σερτσάβος δέχτηκε. Ο Σερτσάβ ήταν υποπόληση. Τώρα ο Πάμπος, κύριε Τσοκλιό, για να μιλούμε ρεαλιστικά, αν πάει μια ομάδα με 14-15 κόσμο που πήρε προχτές και του πει ότι του κάνει πρόταση ως ένας εξελίξιμος προπονητής, αν το θέλετε εσείς δεν θα πει ναι και να πείτε και την τόξη. Είπαμε, πρέπει να σεβόμαστε θεσμούς. Δεν θέλετε να ενοχλήσετε τη δόξα δηλαδή. Δεν θέλουμε να ενοχλήσουμε έναν άνθρωπο που υπόγραψε συμβόλαιο με την ομάδα του, να του πούμε άφησε τους ανθρώπους και έλα κοντά μας.
συνάντηση με τον Καπλάν έγινε.